Καλησπέρα σας. Σήμερα θα δούμε τα εκκρεμή της TerraGold. Η μέθοδος της ραβδοσκοπίας υπάρχει από αρχαιοτά των χρόνων. Τι είναι το εκκρεμές? Είναι ένα ραδιαισθητικό εργαλείο που το χρησιμοποιούμε για να βρούμε χαμένα αντικείμενα, θησαυρούς, ενεργειακές ροές, υπόγεια ρεύματα, νερό, πολύτιμα ορυκτά και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Υπάρχουν μέθοδοι ανίχνευσης με μάρτυρα, με ερωτήσεις και ούτω καθεξής. Αυτή η σειρά της TerraGold αποτελείται από 4 ορυχάλκινα και 4 επάργυρα εκκρεμή. Έχουν βάρος από 10 έως 30 γραμμάρια. Μπορούν να συνδεθούν με τις συσκευές TerraGold Multipe 1 και Multipe 2. Είναι καθαρισμένα βιοενεργειακά με ειδική μέθοδο και είναι έτοιμα προς χρήση. Τι θα διαλέξετε? Είναι δική σας προσωπική επιλογή τι σας αρέσει. Ποιο βλέπετε και σας άρεσε πιο πολύ. Δεν παίζει ρόλο αν είναι αυτό ή αν είναι τ' άλλο. Με την αγορά κάθε εκκρεμούς προσφέρουμε δωρεάν μαθήματα ραδοσκοπίας. Για περισσότερες πληροφορίες πάνω στη ραδοσκοπία και τις τεχνικές της, μπορείτε να βρείτε από την ιστοσελίδα μας, στο μενού κοινωνικά δίκτυα, στην ομάδα στο Facebook Ραδοσκοπία. Ευχαριστούμε και μην ξεχάσετε να γραφτείτε συνδρομητές του κανάλι μας.